Χαίρετε, άλλο ένα tutorial από το infogeek.gr. Μετά από το βίντεο του WAMP, της εγκατάστασης του WAMP, τέθηκαν κάποια ερωτήματα για τη χρήση της MySQL. Η MySQL στα βασικά της είναι μία βάση δεδομένων και μία γλώσσα μαζί. Τέλος πάντων, δεν θα σας κουράσω με το τι σημαίνει MySQL, τι σημαίνει SQL κτλ. Αυτό που θα σας δείξω είναι πρώτον ότι εφόσον έχετε εγκαταστήσει το WAMP μπορείτε να έχετε μια εύκολη πρόσβαση από το MySQL Console, αλλά εφόσον δεν το θέλετε αυτό μπορείτε εύκολα να δημιουργήσετε τη δικιά σας πρόσβαση στην κονσόλα, το οποίο γίνεται από τα βοηθήματα. Θα ανοίξετε με άνοιγμα θέσης αρχείου την γραμμή εντολών. Αν δεν έχετε αυτή την επιλογή πηγαίνετε σε Windows System 32 και βρίσκετε το CMD. Θα κάνετε μια δημιουργία συντόμευσης. Θα σας ρωτήσει αν το θέλετε στην επιφάνεια εργασίας. Πατάτε of course ναι. Θα το μετονομάσετε σε ό,τι θέλετε. Αν θέλετε μπορείτε να κάνετε κάποια τροποποίηση όπως εγώ. Αυτή η τροποποίηση δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο. Θα πάτε διάταξη, θα βάλετε διάφορες τιμές εδώ πέρα έτσι ώστε να δείτε το πώς σας βολεύει. Εμένα με βολεύει μια σχετικά μεγάλη γραμματοσυρά με το κονσόλας. Χρώματα όπως θα δείτε έχω επιλέξει γκρι και μπλε και λίγο πιο σκούρο από κάτω. Είναι κάτι που φαίνεται πολύ ωραία στο μάτι. Δεν σας δυσκολεύει πολύ. Ωστόσο, ανοίγοντας την κονσόλα και πατήσετε MySQL θα δείτε ότι δεν αναγνωρίζω εσωτερική εντολή, εξωτερική. Τέλος πάντων, αυτό μπορούμε να το διορθώσουμε με έναν τρόπο. Πρέπει να πάμε στον υπολογιστή, πίνακας ελέγχου και σύστημα και ασφάλεια, σύστημα για προχωρημένους. Για προχωρημένους πάλι μεταβλητές περιβάλλοντος θα βρείτε που λέει το path. Θα του κάνετε ένα διπλό κλικ και βάζοντας ένα ερωτηματικό για να χωριστείτε από την προηγούμενη εντολή θα πρέπει να πάτε στο φάκελο του WAMP, να βρείτε το bin, MySQL πάλι bin και να αντιγράψετε αυτόν τον φάκελο, αυτή τη διαδρομή μέσα στο κουτάκι εδώ πέρα. Μόλις το αντιγράψετε και πατήσετε OK, ξαναπηγαίνοντας στην κονσόλα και πατήσετε MySQL, θα σας το έχει διαθέσιμο. Ωστόσο δεν θα σας συνδέσει με ένα χρήστη ο οποίος προφανώς είναι ελεύθερος, που είναι για οποιονδήποτε κτλ. Και θα μπορείτε μόνο να βλέπετε. Εφόσον θέλετε πλήρη δικαιώματα θα πατήσετε exit στο συγκεκριμένο και θα συνδεθείτε με το MySQL-user, περνάμε παράμετρο user, root που είναι ο μόνος χρήστης που θα υπάρχει αν δεν έχετε κάνει τίποτα με το MySQL. Αν δεν έχετε ορίσει password μη βάλετε το p. Εγώ θα γράψω το password μου και είμαι τώρα μέσα στη MySQL. Εάν θέλετε παραδείγματος χάρη να δείτε κάποιο πίνακα ή τέλος πάντων να δείτε ποιες είναι οι βάσεις δεδομένων μέσα, θα πούμε show databases. Θα βάλουμε και ένα ερωτηματικό που το ξέχασα και βλέπουμε ότι έχουμε κάποιες database information, album, card, Joomla, Joomla 2.5 κτλ. Εάν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια database λέμε use, παραδείγματος χάρη το ποιο να χρησιμοποιήσουμε τώρα. Έχω μία πρόχειρη που από κάπου την έχω κατεβάσει, use album και show tables για να δούμε τους πίνακες. Έχει album και track. Εάν τώρα πατήσω
select everything. Μπορώ, ξέρω εγώ, να πω κάτι άλλο, να ρωτήσω, να μου περιγράψει τι παιδεία έχει μέσα. Describe album. Και μου λέει τι έχει μέσα. Εφόσον εγώ θέλω κάτι συγκεκριμένο, θα πω select είτε everything, αν τα θέλω όλα, from album, και θα μου προβάλλει τι έχει μέσα, ή αν θέλω κάτι συγκεκριμένο, θα πω ότι θέλω το title και το released. Title, released from album. Και όπως βλέπετε μου εμφανίζει μόνο το title και το released. Πάρα πολύ ωραία. Εάν θέλουμε να κάνουμε κάποια εισαγωγή, μπορούμε να πούμε insert into album. Πρέπει να ορίσουμε τώρα τι θέλουμε να ορίσουμε μέσα. Το ID είναι auto, δηλαδή με λίγα λόγια το προχωράει μόνο του. Οπότε εγώ δεν θα βάλω κάτι τέτοιο, θα βάλω title, artist, label, released. Και από κάτω values, μπορείτε να πατήσετε και enter, δεν υπάρχει θέμα. Θα σας βγάλει μια συνέχεια, values, ανοίγει παρένθεση και λέμε μέσα InfoGeek title, καλώς είμαι και εγώ, Κώστας, hip hop, μας έχει μία ημερομηνία, είναι λίγο περίεργα, 2012, παύλα, το μήνα έχουμε δεύτερο, 02-10. Και βάζοντας το ερωτηματικό, βλέπετε ότι μου πέρασε την εγγραφή, και αν επιλέξω με το πάνω βελάκι select everything from album, θα δείτε ότι στην ID 19 υπάρχει InfoGeek, Κώστας, Hip Hop 2012 κτλ. Αν πάλι θέλετε τι άλλο, να διαγράψουμε μια εγγραφή, delete from album where ID ίσον με 19. Και πολύ εύκολα, αν πατήσω πάλι το select everything from album, θα έχει εξαφανιστεί η δικιά μου εγγραφή. Λοιπόν, ευχαριστώ για την παρακολούθηση, ήδη είπα πολλά, θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή. Ελπίζω να μην σας κούρασα.